μεγάλο ανήσυχο είναι η Αρτέμιδα. Επιστρέφει ο Σαμπνίδης, περιμένει και ο αφέντης. Έχει δοθεί εκκίνηση της τέταρτης υποδρομίας για την πρωτοπορία. Προσπαθεί η Γρυλανδία να οδηγήσει. Έρχεται η Αρτέμιδα που είναι εξωτερική από την εσωτερική. Είναι η Hawaii Repetition με Αρτέμιδα να παίρνει την πρωτοπορία, να οδηγήσει τον όμιλο. Στα δύο μήκη, η Hawaii Repetition είναι στην εσωτερική και θέλει να επιστρέψει ξανά στην πρωτοπορία. Αρτέμιδα θα ακολουθήσει στη δεύτερη θέση. Στη συνέχεια είναι η Γρυλανδία. Σάντι Λουτσιάνο, Hawaii Halo είναι στην εσωτερική και από την εξωτερική πιο εξωτερικό διάδρομο ο Starlink. Περνούμε το χιλιάρι. Πρωτοπόρος η Hawaii Repetition έχει την Αρτέμιδα στο ένα μήκο. Στη συνέχεια ο Σάντι Λουτσιάνο από την εξωτερική και η Γρυλανδία πιο μέσα στην εσωτερική πάντα ο Hawaii Halo. Με πολύ μικρές διαφορές τώρα πλησιάζουμε το 600 με τον Σάντι Λουτσιάνο από την εξωτερική να φαίνεται να ελέγχει το ρυθμό σε αυτό το σημείο και να τίθεται επικεφαλής στον ακολουθεί ο Starlink. Τώρα πιο πίσω ο Hawaii Halo ξεκινά το ανέβασμα του ενώ δεν φαίνεται να έχει δυνάμεις η Αρτέμιδα σε αυτό το σημείο. 400 Σάντι Λουτσιάνο στην πρωτοπορία προηγείται του Starlink. Ο Hawaii Halo βρίσκει την εσωτερική ενώ από την εξωτερική προσπαθεί, τα λόγια μπαίνουν στην ευθεία με Σάντι Λουτσιάνο πρωτοπόρο. Υπερέχει δύο μήκη σε αυτό το σημείο. Πιο πίσω και ανοίγει τη διαφορά τώρα ο Σάντι Λουτσιάνο. Πιο πίσω μάχη για τις άλλες αμοιβόμενες θέσεις καθώς ο Σάντι Λουτσιάνο είναι αρκετά μπροστά. Είναι 5-6 μήκη μπροστά. Πιο πίσω κάνει finish η Σαρδινία με τον Σάντι Λουτσιάνο. Εντυπωσιακό νικητή με τον Σαν Αντώνιο τελικά στη δεύτερη θέση. Πιο πίσω είναι photo finish. Εδώ βλέπουμε τον εντυπωσιακό Σάντι Λουτσιάνο. Λοιπόν, να δούμε την επανάληψη. Φεύγει πολύ καλά για να οδηγήσει η Hawaii Repetition η Αρτέμιδα και ενδιάμεσα η Γρυλανδία. Ενώ θα δούμε ότι ελέγχει από πολύ γρήγορα το ρυθμό ο Σάντι Λουτσιάνο. Λέω στο μεταξύ Hawaii Repetition πρωτοπόρος, Αρτέμιδα ακολουθεί, συνέχεια η Γρυλανδία που δεν ξεβλέπουμε πώς ελέγχει το ρυθμό μετά το μισό της διαδρομής του Σάντι Λουτσιάνο. Και όπως το κάνει ανέβασμα ο Starlink στην εσωτερική είναι ο Hawaii Halo. Βλέπουμε να έχει πλήρως το ρυθμό με την είσοδο στην ευθεία ο Σάντι Λουτσιάνο. Κερδίζει πολύ εύκολα ο Σάντι Λουτσιάνο.
Εδώ βλέπουμε φωτογραφίες της νίκης για τον εντυπωσιακό νικητή του κριτηρίου Σάντι Λουτσιάνο από Stormy Humor και Alison Hayes, ιδιοκτήτες του κ. Ανδρέα Σάντι, προπονητής του Οφείλου Μαρβέντο Μίνα Κωνσταντίνου. Φτάνει στην πρώτη νίκη του μάλιστα στο κριτήριο, ενώ ακόμα ένα άλλο μέδεν, ο Σαν Αντώνιο θα συμπληρώσει το δίδυμο. Ένα άλλο outsider, η Forgiveness στην τρίτη θέση και στην τέταρτη θέση ο Starlink 9-11-8-2. Το αποτέλεσμα είναι 9-11-8-2. Εδώ βλέπουμε το φωτοφίνις που αναδεικνύει τη Forgiveness στην τρίτη θέση. Στην τέταρτη θέση είναι